Ρωτέ, κατά τη διάρκεια του Ραμαζανιού θα είμαστε μαζί κάθε Τρίτη με 5 επιλεγμένες τοπικές εκφράσεις. Θα τις αναλύσω μαζί σας κάθε Τρίτη η Άντι Ελάραμπη. Φίλοι του προγραμματός μας, καλό μεσημέρι. Σήμερα διαλέξαμε για σας 5 τοπικές εκφράσεις, ελάτε να τις δούμε μαζί. Η πρώτη έκφραση λέει «Δεν μου καίγεται καρφί» ή «Δεν μου καίγεται καρφάκι». Δεν αντέτναφι. Η μετάφραση «Δεν αντέτναφι». Μου كيجت بمعنى يحترق، يتم احتراقه، صيغة مبني للمجهول. كارفاكي أو الترجمة عن متفراشو مكيريوليكتيكي متفرشي تفروم أوتي لي ما تحرقليش، لم يحرق لي مسمار. ايه ده؟ ما فيش لم يحرق لي مسمار. Η σωστή μετάφραση όμως είναι, εμείς λέμε αυτή την έκφραση όταν έχουμε ένα γεγονός ή όταν κάτι γίνεται και εμείς δεν δίνουμε σημασία καθόλου για αυτό το γεγονός που έγινε. Δηλαδή, κάποιος μιλάει άσχημα με κάποιον άλλον και αυτός που ακούει δεν δίνει σημασία καθόλου στα λόγια που άκουσε. Λέει δεν μου καίγεται καρφί. Δηλαδή εσύ είπες και εγώ δεν μου καίγεται καρφί. فلان انت قلت الكلام اللي قلته وانا لا أبالي بأي كلمة انت قلتها. Αυτό δεν μου καίγεται καρφί. Η άλλη έκφραση, τα έκανε πάνω κάτω. Μετάφραση, τα έκανε جعلهم أو خلاهم. πάνω فوق، κάτω تحت. بنقول τα έκανε πάνω κάτω. Αν μεταφράσουμε κυριολεκτικά θα βρούμε ότι جعلهم فوق وتحت. ή معنى جعلهم ما ملهاش معنى. Η σωστή μετάφραση είναι τα έκανε όλα πάνω κάτω, δηλαδή τα κατέστρεψε όλα. Τα κατάστρεψε όλα. Καταστρέφηκαν όλα. Δηλαδή καταστρέφηκαν όλα. Παραδείγματος, μπήκε στο σπίτι μας και έκλεψε πολλά πράγματα από το σπίτι μας. Έκανε το σπίτι άνω κάτω. رأسا على عقب نقول. هو ده بالظبط معنى τα έκανε πάνω κάτω. Επόμενη έκφραση. Με πιάνει η καρδιά μου. Με πιάνει, بيمسكني يمسك بي. Η καρδιά μου, قلبي. Αυτή είναι η μετάφραση. قلبي يمسك بي βεβαίως δεν έχει έννοια. Η σωστή μετάφραση είναι με πιάνει η καρδιά μου όταν κάποιος μου πει κάτι ή όταν έχω αγωνία. Λέω ακούω πολλά νέα, παραδείγματος χάρη ακούω πολλά νέα πως που πεθαίνουν κάθε μέρα, με πιάνει η καρδιά μου. قلبي يتألم يعتصر حزنا. έτσι λέγεται. قلبي يعتصر حزنا. قلبي يتألم من اللي أنا بسمعه. άλλη έκφραση, λέμε είσαι σιγανό ποταμάκι. είσαι أنت أو أنت σιγανό الهادئ. هادئ από τη λέξη σιγά. λέμε σιγά σιγά, بالراحة بهدوء. سيغانو هادئ. بوتاماكي هو النهر الصغير. إيسا سيغانو بوتاماكي يعني انت نهر هادي. ده اللي αυτήν η μετάφραση κυριολεκτικά, ας πούμε, όταν μεταφράσουμε κυριολεκτικά θα έχουμε αυτήν την έννοια. Αν όμως μεταφράσουμε σιγανό ποταμάκι για τον άνθρωπο που φαίνεται καλός
ήρεμος, ευγενικός. Μα στην αλήθεια δεν είναι έτσι. Είναι πονηρός. Δεν είναι καλός άνθρωπος όπως νομίζαμε. Δηλαδή εμείς νομίζαμε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ καλός. Όμως μάθαμε ότι ήταν σιγανό ποταμάκι. Η τελευταία έκφραση για σήμερα είναι τράβα από εδώ. في الغالب ده بيبقى تعبير إساءة يعني. η μετάφραση. τράβα, ادفع أو اندفع. από εδώ, من هنا. λέμε τράβα από εδώ όταν θέλουμε, δηλαδή παραδείγματος χάρη, εγώ μιλάω με κάποιον και του λέω δεν θέλω να σε δω καθόλου, τράβα από εδώ. انصرف, امشي, φύγε, τράβα από εδώ, δεν θέλω ούτε να σε δω ούτε να ξαναρθείς. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος του προγράμματός μας. Πρώτο ο Θεός θα είμαστε και πάλι μαζί την ερχόμενη Τρίτη με 5 καινούργιες επιλεγμένες τοπικές εκφράσεις. Θα είμαι μαζί σας η Άντι Ελ-Άραμπη. Ως τότε να είστε όλοι καλά και σας εύχομαι μια καλή εβδομάδα. Γεια.